αφήσαμε για το κλείσιμο της ενότητας να ακούσετε έναν άνθρωπο ο οποίος ανήκει στο πυροσβεστικό σώμα και με δική του πρωτοβουλία εκπαιδεύει μαθητές από την νηπιακή ηλικία, έφηβους και γονείς για την αντιμετώπιση μιας πυρκαγιάς. Έχει ιδρύσει τον εθελοντικό σταθμό στο Δήμο Ευρώτα, το Summer Fire Camp στη Λακωνία και παράλληλα οργανώνει δράσεις για την πρόληψη των πυρκαγιών ώστε να μην καίγονται τα δάση μας. Είναι ο κύριος Κώστας Γραφάκος, αντιπύραρχος και διοικητής της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Γηθείου. Πρώτη φορά που αισθάνθηκα την ανάγκη να απευθυνθώ στους πολίτες για να μπούμε σε μια διαδικασία επικοινωνίας, ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης στα θέματα αντιμετώπισης πυρκαγιάς αλλά και πρόληψης και συμπεριφοράς κατά τη διάρκεια μιας πυρκαγιάς ήταν όταν ανέλαβα διοίκηση εκεί γύρω στο 2013 στην πυροσβεστική υπηρεσία του Γηθείου, σε μια περιοχή με πολύ δύσκολο γεωγραφικό ανάγλυφο και μια περιοχή που χαρακτηριζόταν εκείνη την περίοδο ως πυρόπληκτη συνεχώς, προκειμένου να ανταπεξέλθω όσο μπορούσα καλύτερα στα καθήκοντά μου. Ξεκίνησα λοιπόν με μια ενημέρωση ενηλίκων πολιτών της περιοχής, προκειμένου να έρθουμε σε μια γνωριμία και σε μια επικοινωνία, ώστε σε κάποια περίπτωση πυρκαγιάς όσοι έχουν τη δυνατότητα να συνδράμουν να έχουν μια προηγούμενη ενημέρωση, μια προηγούμενη μικρή εκπαίδευση, να έχουν γνωριστεί με το πυροσβεστικό προσωπικό, έτσι ώστε στις δύσκολες συνθήκες μιας πυρκαγιάς η συμπεριφορά και η επικοινωνία να είναι λίγο πιο ομαλή, να αποφύγουμε τον πανικό και τις λάθος ενέργειες. Αφορμή πάει πολύ παλιά, πάει γύρω στο 2001, όταν σε μία άδειά μου καλοκαιρινή βρέθηκα στην πατρίδα μου, στη Λακωνία, ξέσπασε μια πυρκαγιά, πήγα να βοηθήσω ως πολίτης πια σε αυτή την πυρκαγιά και είδα μια κινητοποίηση πολιτών, αγροτών με αγροτικά μηχανήματα, βιτιοφόρα, οχήματα κλπ. Να συνδράμουν στο πυροσβεστικό έργο, αλλά ο καθένας, θα σας πω, το κοινώς λεγόμενο έκανε ό,τι ήθελε. Δεν υπήρχε μια συντονισμένη προσπάθεια, δεν υπήρχε μια καθοδήγηση, δεν υπήρχε μια οργάνωση έτσι ώστε σε κάποιο τομέα να συνεργαστούν κάποιοι πολίτες με κάποιους πυροσβέστες και να εξασφαλίσουν το τομέα, όταν λέω τομέα εννοώ σημείο πυρκαγιάς, με αποτέλεσμα να γίνεται το έργο λίγο πιο αποδοτικό, με μια δομή, με μια συγκεκριμένη δομή. Έτσι λοιπόν όταν ήρθα το 2013 και ξανασυνάντησα σχεδόν τους ίδιους ανθρώπους, σκέφτηκα ότι αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει με μια οργάνωση, η οποία οργάνωση γίνεται τη χειμερινή περίοδο, γίνεται μακριά από τις δύσκολες καλοκαιρινές ημέρες. Θα σας πω ότι ανέλαβα την διοίκηση της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Γηθείου το Μάρτιο του 2013 και μόλις τον Νοέμβριο του 2013, μετά από 10 μήνες περίπου, εγκαινιάστηκε ο πρώτος εθελοντικός πυροσβεστικός σταθμός της Ελλάδος, η πρώτη εθελοντική πυροσβεστική υπηρεσία στην περιοχή, εκεί στο Δήμο Ευρώτα, την περιοχή της Μυρτιάς, που ήταν οι πρώτοι 28 συνειδητοποιημένοι πολίτες που δέχτηκαν αμέσως να οργανωθούν σε ομάδα, να εκπαιδευτούν τακτικά από το πυροσβεστικό σώμα και να πιστοποιηθούν ως εθελοντές πυροσβέστες. Η πρώτη προσέγγιση ως πυροσβεστική υπηρεσία έγινε όταν σκέφτηκα ότι εάν ένας πυροσβέστης έμπαινε στο σχολείο μία φορά το χρόνο, εκεί περίπου για 2 ώρες, 3, και άρχιζε να κάνει μια εισαγωγή για το πυροσβεστικό έργο, να δουν από κοντά ένα πυροσβέστη και ένα πυροσβεστικό αυτοκίνητο που έβλεπα ότι τους κάνει εξαιρετικά όμορφη εντύπωση όταν το βλέπουν να κινείται στον δρόμο. Περνάνε τα πυροσβεστικά στον δρόμο και τα πιτσιρίκια τρέχουν, φωνάζουν, χαιρετάνε. Εκεί σκέφτηκα γιατί εμείς οι πυροσβέστες να μην δώσουμε την ευκαιρία στα παιδιά του τόπου μας να μας δουν από κοντά, να μιλήσουν μαζί μας, να πιάσουν ένα πυροσβεστικό αυλό, να ακούσουν τη σιρήνα του πυροσβεστικού αυτοκινήτου μέσα στο σχολικό περιβάλλον, μέσα στο προαύλιο του σχολείου. Και ξεκίνησαν κάποιες πρώτες επισκέψεις στα σχολεία και αυτό άρχισε να γίνεται θεσμός, να έχουμε δημιουργήσει ένα εκπαιδευτικό υλικό, οπτικοακουστικό, με διαφάνειες, με βιντεάκια, με φωτογραφίες κλπ. Κατάλληλο για τις ηλικίες, ώστε από κάποιο σημείο και μετά που η ηλικία τους το επιτρέπει, να τους περιγράφουμε την ανάγκη διαπίστωσης του κινδύνου από μια πυρκαγιά,
την ανάγκη πρόληψης για να αποφύγουμε αυτό το κίνδυνο, αλλά και στα μεγαλύτερα παιδιά του Λυκείου μιλάμε και για τους τρόπους άμεσης αντίδρασης αν βρεθούμε σε ένα τέτοιο κίνδυνο. Το πώς ενημερώνουμε το 199, τι πρέπει να πούμε όταν καλούμε το 199, πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε σε μια έναρξη πυρκαγιάς μέσα στο σπίτι μας ή έξω στην ύπαιθρο, ποιους πρέπει να καλέσουμε και να τους το αναφέρουμε για να μας βοηθήσουν. Ακούν βέβαια τα μικρά παιδιά του γυμνασίου ας πούμε ή και του δημοτικού ότι δεν θα πρέπει να απομακρύνονται από τους γονείς τους γιατί είναι μικρά στην ηλικία, είναι ανήλικα. Δεν θα πρέπει να απομακρύνονται από τους γονείς τους ποτέ σε εξωτερικούς χώρους. Ξεκινήσαμε μια ιδέα το 2022. Ένα απόγευμα μαζί με τα μικρά μου τα παιδιά που ήταν τότε νήπιο και προνήπιο ας πούμε, έρχονται κάποιοι φίλοι τους και μου λένε πότε θα ξαναδούμε το πυροσβεστικό αυτοκίνητο. Και αφού μαζευτήκανε 5-6 πιτσιρίκια, τους λέω θέλετε να κανονίσουμε μια μέρα να το δείτε το πυροσβεστικό αυτοκίνητο πάλι από κοντά και να παίξουμε με τον αυλό. Εκεί μου δημιουργήσανε μια πάρα πολύ γρήγορη κερκίδα. Φωνάζανε ναι, μπράβο, ζήτω. Τους δίνω ένα ραντεβού απογευματινό και συγκεντρωθήκαν εκεί οι γονείς με καμιά 20 μικρά παιδιά. Βγάλαμε τους πυροσβεστικούς σωλήνες, τους αυλούς, ρίξαν τα παιδιά νερό. Είχα φροντίσει αυτοί οι γονείς που ήρθαν να τους κάνω μια πάρα πολύ γρήγορη ενημέρωση για τις ανάγκες πρόληψης μιας πυρκαγιάς αλλά και τις ανάγκες άμεσης αντιμετώπισης μιας πυρκαγιάς στο σπίτι μας, στο γραφείο μας, πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε με έναν πυροσβεστήρα και να τα αντιμετωπίσει μια πυρκαγιά μέσα σε 3-4 δευτερόλεπτα, πράγμα το οποίο θα γλιτώσει την δικιά του περιουσία, την δικιά του τη ζωή από αυτό το κίνδυνο και φυσικά μια εξέλιξη πυρκαγιάς που όταν θα φτάσει στο πυροσβεστικό αυτοκίνητο θα την αντιμετωπίσει ως μεγαλύτερη πυρκαγιά και εκεί τα πράγματα θα έχουν πιο δυσμενή αποτελέσματα. Έτσι δημιουργήθηκε το Fire Summer Camp του 2022 που από τότε μέχρι σήμερα κάνουμε μια τέτοιες μικρές δράσεις μέσα στο καλοκαίρι και έχουμε φτάσει πλέον τις 10 δράσεις που τα παιδιά από χρόνο σε χρόνο το θεωρούν δεδομένο, το θεωρούν ως αναμενόμενο γεγονός για να διασκεδάσουμε με το πυροσβεστικό αντικείμενο. Πόσα παιδιά έχετε εκπαιδεύσει ως τώρα? Κάθε χρόνο πρέπει να ξεπερνάμε τα 2.500 με 3.000 παιδάκια από την νηπιακή προσχολική ηλικία μέχρι και τα λύκεια. Υπάρχουν παιδιά 19, 20, 22 χρόνων που έρχονται στα μαθήματα εθελοντών πυροσβεστών για την πιστοποίηση ως εθελοντές πυροσβέστες και μου λένε, ξέρετε κύριε διοικητά, είχατε έρθει στο σχολείο μας και σας θυμάμαι από τότε. Θα ήθελα να μου πείτε κάποιο περιστατικό που έρχεται τώρα στο μυαλό σας με κάποιον άνθρωπο ενδεχομένως που είχατε σώσει το σπίτι του, τον είχατε διασώσει από κάποιο τροχαίο και σας συγκίνησε πάρα πολύ. Ένα πράγμα που έχει χαρακτήσει τη μνήμη μου ανεξίτηλα. Μας πάει πολύ πίσω, εκεί γύρω στο 2007, όταν ήμουν αξιωματικός επιχειρήσεων σε μια υπηρεσία της Αθήνας και κληθήκαμε να κάνουμε κατάσβεση σε ένα διαμέρισμα. Μας περίμεναν κάποιοι υπερήλικες εκεί στην πολυκατοικία. Μας οδήγησαν σε ένα 4ο όροφο πολυκατοικίας και εκεί μια ηλικιωμένη κυρία μας είπε αυτό είναι το διαμέρισμα που φοβόμαστε ότι έχει φωτιά, είναι ο γειτονάς μας. Και πραγματικά από την πόρτα του διαμερίσματος έβγαιναν καπνοί. Εγώ αισθάνθηκα την ανάγκη να μην σπάσω την πόρτα και μπήκα μέσα στο διαμέρισμα της κυρίας αυτής, βγήκα στην βεράντα, περπάτησα απ' έξω από τα κάγκελα της μιας βεράντας προς την γειτονική βεράντα που ήταν η βεράντα του άλλου διαμερίσματος. Εκεί φοβήθηκαν οι άνθρωποι και μου είπαν μην πέσεις άνθρωπε μου και σκοτωθείς από το μπαλκόνι. Αλλά παρόλα αυτά μπήκαμε στο διπλανό δωμάτιο, συνάντησα έναν παππού, έναν υπερήλικα να είναι ξαπλωμένος στο κρεβάτι του και να βλέπει τηλεόραση, προφανώς νησταγμένος από τον καπνό που υπήρχε ήδη στο δωμάτιό του. Δεν είχε αντιληφθεί τη φωτιά. Ακριβώς, δεν είχε αντιληφθεί τη φωτιά. Η εστία της πυρκαγιάς ουσιαστικά ήταν ένα μαγειρικό σκεύος ξεχασμένο πάνω στην εστία της κουζίνας. Πήρα το σκεύος αυτό, το έβαλα στο μπάνιο, το έβρεξα, τελείωσε το συμβάν. Άνοιξα από τη μέσα μεριά την πόρτα πλέον του διαμερίσματος. Καθησύχασα τις κυρίες αυτές οι οποίες ήταν μαζεμένες απ' έξω και είχαν αγχωθεί πάρα πολύ και για το γεγονός πυρκαγιάς αλλά και για το γεγονός ότι ενδεχομένως κινδύνευσα που πέρασα από μπαλκόνι σε μπαλκόνι για να αντιμετωπίσω το συμβάν και αυτή η κυρία που μας κάλεσε μου πιέσε και μου φίλησε τα χέρια. Εκεί συγκινήθηκα. Εσείς σε ποια ηλικία αποφασίσατε να γίνετε πυροσβέστης? Κυρία Καραθάνου, θα σας πω κάτι που δεν
είναι από αυτά τα τετριμένα μια ζωή ήθελα να γίνω πυροσβέστης. Εγώ αποφάσισα να γίνω πυροσβέστης σε ηλικία 24 ετών, ενώ είχα κάνει σπουδές στα ηλεκτρονικά και στην πληροφορική και ουσιαστικά μπήκα σε ένα διαγωνισμό πρόσληψης πυροσβεστικού προσωπικού, κυρίως για να εξασφαλίσω τον βιοπορισμό μου. Ωραία ευκαιρία, λέω, να μπω στο δημόσιο. Πριν δεν ήξερα ούτε που βρίσκεται η πυροσβεστική υπηρεσία της περιοχής μου. Ήταν άγνωστο για μένα το πυροσβεστικό αντικείμενο. Όταν μπήκα όμως στην πυροσβεστική ακαδημία και συνάντησα τους πρώτους μου εκπαιδευτές, εκεί το νεαρό της ηλικίας μου βρήκε το στόχο ζωής. Με το που μπήκαμε στα πρώτα συμβάντα πυρκαγιάς, στο πρώτο διαμέρισμα να κάνουμε κατάσβεση, ή στο πρώτο αυτοκίνητο που πήρε φωτιά, ή στο πρώτο τροχαίο για να πασχίσουμε με ένταση να βγάλουμε έναν άνθρωπο από τα συντρίμμια ενός τροχαίου ατυχήματος, εκεί πλέον το αίσθημα της κοινωνικής προσφοράς άρχισε να παίρνει μεγάλες διαστάσεις, μέχρι που τώρα αισθάνομαι ότι είναι αφιερωμένη η ζωή μου στο πυροσβεστικό σώμα. Αυτή ήταν η πρώτη ενότητα από μία σειρά ερευνών που θα ακολουθήσουν εδώ, στο ΕΡΤ ΕΚΟ και φυσικά στο πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας.